Ας μάθουμε για τη σημασία των φυτικών ινών στη διατροφή μας. Καταρχάς, τι είναι οι φυτικές ίνες? Οι φυτικές ίνες είναι μια ομάδα υδαταθράκων που δεν διασπώνται από τα πεπτικά ένζημα του ανθρώπου και αποβάλλονται από το σώμα χωρίς να αποδίδουν θερμίδες. Πού μας ωφελεί η κατανάλωση των φυτικών ινών? Συμβάλλουν στη μείωση της χολυστερόλης και στη ρύθμιση των επιπέδων ζαχάρου στο αίμα. Επιπλέον, συμβάλλουν στην καλή λειτουργία του εντέρου, στην πρόληψη της δυσκολιότητας και προκαλούν αίσθημα κορεσμού. Τι τρόφιμα πρέπει να καταναλώνεις για να προσλαμβάνεις φυτικές ίνες? Φρούτα, λαχανικά, δημητριακά ολικής άλεσης, όσπρια, ξηρούς καρπούς και σπόρους. Πόσες φυτικές ίνες χρειάζεσαι καθημερινά? Χρειάζεσαι 25 με 35 γραμμάρια φυτικών ινών την ημέρα για να καλύψεις τις ανάγκες σου φυτικές ίνες. Και πώς μπορείς να καλύψεις τις ανάγκες σου φυτικές ίνες? Πρώτον, ξεκίνησε την ημέρα σου με δημητριακά ολικής άλεσης. Φάε ένα μπολ με δημητριακά όπως είναι η βρώμη, κοινόα, με λίγα φρούτα και ξηρούς καρπούς. Δεύτερον, πρόσθεσε λαχανικά σε κάθε σου γεύμα. Τρώγε λαχανικά είτε ως σαλάτα είτε ως συνοδευτικό στο πιάτο σου. Τρίτον, κατανάλωνε φρούτα με τη φλούδα τους, αφού πρώτα τα πλύνεις πολύ καλά. Τέταρτον, επέλεγε σνακ πλούσια σε φυτικές ίνες. Προτίμησε φρούτα, λαχανικά, ξηρούς καρπούς αντί για κάποιο επεξεργασμένο σνακ. Πέμπτον, κατανάλωνε όσπρια συχνά μέσα στη βδομάδα. Τρώγε τα όσπριά σου βρασμένα μέσα σε σαλάτα ή με τη μορφή ζεστής σούπας. Έκτον, αντικατέστησε τα επεξεργασμένα δημητριακά. Αντί δηλαδή να τρως λευκό ψωμί, ζυμαρικά άσπρα, άσπρο ρύζι, προτίμησε ψωμί ολικής αλέσεως ή πολύσπορο, ζυμαρικά ολικής άλεσης και καστανό ρύζι. Και να θυμάσαι πως ακόμα και οι μικρές αλλαγές μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά στην υγεία μας.